Σε αυτό το βίντεο θα δεις τις άλλες παραλλαγές του Bitcoin, όπως το Maintenance και το Backstar. Και εδώ να τονίσω ότι αυτό το βίντεο είναι για πιο εμπειρούς παίχτες που έχουν κάνει κάποιες φορές το Casino Heist και ξέρουν να περιμένουν. Εάν όμως το έχεις κάνει λίγες φορές ή έχεις μπει σε heist που έχει κάνει άλλος, το έχεις κάνει 2-3 φορές και πάλι δεν είσαι εμπειρός. Οπότε, αν δεν είσαι 100% έτοιμος, θα σου πρότεινα να παρακολουθήσεις το Guide Casino Heist για αρχάριους, που και αυτό δεν υπάρχει, δεν θα το βρεις πουθενά αλλού. Αυτό το βίντεο θα το δεις πάνω στο σύνδεσμο και κάτω στην περιγραφή και θα χρειαστείς 3 πολύ σημαντικά πράγματα για να κάνεις το Casino Heist, φίλε. Το πρώτο είναι να έχεις τουλάχιστον ακόμα ένα φίλο, όσο πιο πολύ τόσο καλύτερα, αλλά τουλάχιστον ένας φίλος με υψηλό IQ να προσαρμόζεται, να καταλαβαίνει, με τον οποίο θα συνεργάζεστε και να παίζετε τις ίδιες ώρες. Ο δεύτερος παράγοντας είναι η υπομονή. Και το τρίτο πράγμα που χρειάζεσαι είναι ένα καλό guide που θα βρεις σε αυτό το βίντεο. Και πάμε στο Backstar, που για το πρώτο prep θα πρέπει να πάρεις το φορτηγό αυτό που βλέπεις. Θα είναι και κάτι μπράβη, κάτι κουστούμάτι. Το σκοτώνεις, παίρνεις το φορτηγό, χάνεις την αστυνομία, το γυρίζεις στο arcade. Πολύ γρήγορο prep, πολύ εύκολο. Και στο δεύτερο έχουμε την επιτομή της ροξαρικότητας. Πας και παίρνεις ένα σκουπιδιάρικο, μια σκουπιδιάρα όπως αυτές που πουλάς στα MC Business. Μην σκοτώσεις κανέναν και θα σκηνικά η αστυνομία. Απλά το παίρνεις, πας στο καζίνο, βγάζεις κάτι σακούλες από πίσω με σκουπίδια, τις αφήνεις εκεί που σου λέει για να γεμίσει κατσαρίδες στο μέρος. Φοβερό, ρε φίλε, ροξαρικό σενάριο. Και τελείωσε και το δεύτερο prep που πρέπει να κάνεις για την προσέγγιση Bitcoin με το Backstar. Bug που σημαίνει κάποιο ενοχλητικό έντομο, έτσι όπως είναι ενοχλητικά και τα bug που έχει το Casino Heist. Αλλά μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε. Δεν μας νοιάζει, είναι το καλύτερο heist που υπάρχει. Και πάμε να δούμε πώς ξεκινάμε. Μπαίνεις μέσα από το staff lobby, δεν μπορείς να διαλέξεις. Δεν σου λέω και τα πρέπει, είναι ακριβώς τα ίδια με το group sex. Απλά παίρνεις άλλη στολή για να μπεις. Αλλά όλα τα υπόλοιπα ισχύουν. Προχωράς, πας προς τις σκάλες. Από αυτό το σημείο εδώ πέρα που βλέπεις. Και εδώ το δύσκολο είναι ότι, μάλλον εύκολο είναι ότι θα κατέβεις κάτω στο χώρο όπου μπαίνεις στο Vault. Αλλά αν το κάνεις απροετοίμαστος, θα πεθάνεις πάρα πολλές φορές, θα σε καταλάβουν. Θα σου δώσω όμως ένα tip για να το κάνεις με τη μία. Μπαμ μπαμ. Μπορείς να πάρεις και το Elite Challenge. Εδώ αυτούς τους αφήνεις, δεν τους κοιτάς καν. Δεν βγάζεις όπλο, εννοείται, δεν έχεις όπλο, δεν κρατάς όπλο στο χέρι σου για να σε καταλάβουν. Και το μόνο που προσέχεις είναι να μπεις πάνω τους. Μπαίνεις εδώ, κάνεις ένα χακάρισμα και σε σπαουνάρει κάτω. Με το Backstar θα έχεις και σφυρί, με το οποίο μπορείς να χτυπάς τους guard εκεί πέρα. Τρώμε τον πρώτο που κοιτάει προς την άλλη μεριά και πας και καβατζώνες εδώ. Εδώ θα περιμένεις, μην πας γιούρια, μην πας αμέσως προς τα μέσα. Βλέπεις ο πρώτος φύλακας με το κράνος πηγαίνει προς τα κάτω, ο άλλος φεύγει. Θα περιμένεις να φύγει και ο άλλος και θα πας να φας αυτόν που είναι μέσα στον πάγκο εδώ πέρα. Αλλά μην πηδήξεις πάνω από τον πάγκο, είναι πολύ σημαντικό αυτό που σου λέω, θα σε καταλάβουν, θα βαρέσει ένα γκρεμός. Περνάς από το άνοιγμα, το βαράς. Και τώρα μπορείς να πηδήξεις από τον πάγκο. Έχει το νου και στην κάμερα από πάνω, γιατί έχει μια κάμερα. Οπότε πρέπει να συνδυάσεις το χρόνο που χρειάζεται για να φύγουν οι δύο φρουροί με τα κράνη, να γυρίσει η κάμερα και ο τύπος που τρως με το σφυρί να βρίσκεται στο σημείο αυτό που είδες. Εδώ πέρα τώρα με το drill είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα, γιατί δυσκολεύονται πάρα πολύ. Πρέπει να είναι ακίνητο. Αυτή η βελόνα του τρυπανιού πρέπει να είναι ακίνητη όταν τη σηκώσεις πάνω, να μην στριφογυρίζει. Και μετά θα πατάς μέχρι τη μέση το δεξί μοχλό, όπως αυτό που πυροβολάς. Θέλει μέχρι τη μέση απαλά. Και απαλά τον αριστερό μοχλό που κατευθύνει το κατσαβίδι. Στο ξαναλέω, είναι πολύ σημαντικό. Το κατσαβίδι, αυτό το τσουτσούνι εκεί πέρα που πάει να μπει, πρέπει να είναι ακίνητο όταν θα κουμπίσει πάνω στο δίσκο. Να μην στριφογυρίζει. Κάτσε να το δεις και εσύ, να καταλάβεις. Βλέπεις εδώ πέρα που στριφογυρίζει, πατάω το δεξί μοχλό και ανεβαίνει τέρμα πάνω. Ζεσταίνεται αμέσως και δεν τρυπάει κιόλας. Θα πρέπει να είναι ακίνητο τελείως το κατσαβίδι. Αυτό που σπρώχνεις με το αριστερό μοχλουδάκι πρέπει να είναι ακίνητο. Παπ, τώρα εδώ είναι ακίνητο, πατάω μετά το δεξί. Αυτό πυροβολάμε ή πατάμε γκάζι και μένει σε πολύ χαμηλό σημείο. Και έτσι σιγά σιγά κόβεις όλες τις πλάκες. Και πάμε να δούμε πώς φεύγουμε, επειδή είναι πολύ δύσκολο αυτό το σημείο.
Μην ξεχνάς ότι εδώ πέρα δεν έχεις stun gun για να παγώνεις τις κάμερες. Και τα όπλα σου δεν έχουν suppressor για να μπορείς να σκοτώνεις από μακριά αυτούς που δεν φοράνε κράνη. Τους υπάλληλους που έτσι κι αλλιώς δεν φοράνε κράνη. Γι' αυτό το λόγο δεν χρειάζεται να κάνεις και τα Dagat Shipment όταν κάνεις την προσέγγιση Beacon, γενικά οποιαδήποτε και να είναι. Όταν κάνεις Beacon, είτε είναι Group 6, είτε Maintenance, είτε Backstar, δεν χρειάζεται να κάνεις τα Dagat Shipment, επειδή δεν μπορείς να πυροβολείς από μακριά αυτούς που φοράνε τα κράνη και έχουν το armor. Αλλά θα το κάνεις όταν είσαι νέος, επειδή πολλές φορές θα σου γίνει aggressive. Ειδικά αν παίζεις με random, θα σου βγει aggressive. Οπότε για να τελειώνεις κάποια στιγμή το heist, θα αναγκαστείς να το κάνεις αυτό το πράγμα. Και πάμε να δούμε πώς βγαίνουμε. Πας από τον τοίχο, άκρη-άκρη δεξιά. Αυτός ο φύλακας με το κράνος θα κάθεται εκεί πέρα σε εκείνο το σημείο, οπότε μπορείς εύκολα να το φας. Απλά να προσέξεις η κάμερα να μην κοιτάει εκείνη τη στιγμή από εκεί. Και εδώ η κάμερα πώς βγαίνουμε. Υποτίθεται με τις κάμερες μπορείς να περάσεις ακριβώς από κάτω τους εκεί που θα σε κοιτάνε. Αν είσαι first person, επειδή πας πιο γρήγορα. Να σου πω την αλήθεια, δεν είμαι καλός στο first person. Σκουντουφλάω εκεί πέρα σκοντάφτω. Κολλάω σε κάποια σημεία. Θέλω να είμαι third person για να καταλαβαίνω τι κάνω ακριβώς. Και από εδώ και πέρα είναι όπως και το Group 6. Πρέπει να φύγεις να πάω να πάρεις τη στολή για να τελειώνεις. Εδώ είναι που σου λέω ο άλλος χώρος που περνάς, που είναι η κάμερα από πάνω. Ξαναδες λίγο το Group 6, πήγα από την άλλη πόρτα από δίπλα που ήταν ανοιχτή, τώρα ήταν κλειστή. Αλλά δεν πειράζει. Πάμε για τη στολή εξόδου. Βάζω και εγώ τη στολίτσα μου. Και πάμε να πάρουμε και το secondary loot, μπράβο, έτσι λέγεται. Προσπαθούσα να σκεφτώ πριν πώς το λένε, τώρα το θυμήθηκα. Να το ξαναδούμε μία, να προσαρμόζεσαι γιατί κάθε φορά είναι διαφορετικά τα πράγματα. Εδώ βλέπεις είναι μπροστά στην κάμερα αυτός, δεν τον τρώει εδώ μπροστά. Να αφήνω να πάει πιο πέρα. Να τον έφαγε ο Τσάκης, πρόλαβε. Έρχεται και αυτός εδώ. Δεν μας έχουν καταλάβει, νομίζουν ότι είμαστε νους εκεί πέρα. Ματατζίδες είναι αυτοί, ειδικές δυνάμεις. Μπαίνουμε μέσα. Πάμε να πάρει το loot. Ανοίγω πορτούλα. Τώρα εδώ μπορείς να μπεις και κατευθείαν, πριν φας τους άλλους έξω, να φας τους δύο μέσα εδώ πέρα. Και αφού το ανοίξεις, να πας να φας τους άλλους που θα τριγυρνάνε εκεί που είδες πριν. Αυτό είναι λίγο ρυψοκίνδυνο γιατί βλέπουν από τις πόρτες που έχουν τα τζάμια, όχι αυτά τα τζάμια εδώ τα μεγάλα, τα χοντρά, αλλά από τα τζάμια που έχουν οι πόρτες μπορεί να σε δούνε. Και εκεί θα βαρύσει ένα κερμός. Πάμε να δούμε και το maintenance, το οποίο μπορεί να είναι και αυτό λίγο έτσι τεχνικό. Στο maintenance πρέπει να πας να κλείψεις να έρθεις σε αυτό το σημείο, να κλείψεις αυτό το φορτηγάκι όπως ήταν το Backstar. Μόνο που αυτό το φορτηγό θα έχει μια τσάντα μέσα και η άλλη τσάντα θα είναι εδώ πέρα, σε αυτό το σημείο, βλέπεις. Μετά χάνεις την αστυνομία και μετά πρέπει να γυρίσεις το φορτηγάκι πίσω στο arcade. Αυτό είναι το πρώτο prep για το maintenance, έχει και το δεύτερο. Στο δεύτερο prep πρέπει να πας να πάρεις αυτό το φορτηγάκι, είδες, δεν χρειάζεται καν να πυροβολήσεις. Μοιάζει με το Backstar, αλλά εδώ πέρα θα κάνεις κάτι άλλο. Θα πάρεις το φορτηγό, θα πας στο καζίνο και μετά θα πρέπει να ανέβεις πάνω. Πας στην είσοδο του καζίνο και σπονάρεις την ταράτσα. Από εκεί θα πρέπει να ρίξεις αυτό το υγρό, ένα δηλητήριο τέλος πάντων, ένα αέριο. Τι έχει μέσα αυτό το πράγμα. Μοιάζει πάρα πολύ με το Gangbang Robbery του Salvage Yard, που θα σε βοηθήσουν για το Casino Heist. Θέλω να επιδείξουμε αλεξίπτωτα, αλλά έχει άλλο ένα επίπεδο για να επιδείξουμε από εδώ. Εγώ πηδάμε. Μπαίνουμε στο βανάκι. Τελείωσε και αυτό το prep. Γυρίζουμε στο arcade. Τελείωσε, αυτό ήτανε. Λοιπόν, maintenance, εδώ πέρα μόλις μπεις θα πρέπει να μην ακουμπήσεις κάποιον φυλάκα και να πας από εκεί που πάμε για να πάρουμε τις στολές όταν φεύγουμε από τα δύο approach που είδες πριν, έτσι. Γι' αυτό σου λέω μοιάζει με το Young Castles, τώρα κάτι τέτοιο συμβαίνει. Παρκάρεις το φορτηγάκι, τρέχεις, μπαίνεις μέσα. Σε βγάζει αυτό το σημείο που μπαίνεις στο podium robbery, πάλι Salvage Yard robberies.
Τέλος πάντων, εδώ μην ακουμπήσεις το φύλακα αυτόν με τίποτα. Περνάς από εδώ έτσι όπως βλέπεις και πάμε στο σημείο που ξέρουμε. Στο Young Ancestor θα μπεις από δεξιά και θα φας αυτό το φύλακα. Εδώ η συμπαίκτριά μου δεν ήθελε να πάμε να τους φάμε πρώτα, θα τους φάμε μετά όμως. Και κοίτα, μπαίνεις έτσι, όπως πας και παίρνεις τα ρούχα όταν φεύγεις από το Group 6 και το Backstar. Το approach του Big Con. Προχωράς αυτό το διάδρομο, φτάνεις εδώ, αυτό μπορείς να το φας, δεν σε βλέπει. Αλλά το ξεφορτώνεις από τώρα, να μην το βρεις μπροστά σου μετά. Εδώ παίζει να τριγυρνάει κι άλλος ένας, πάμε. Στο Silence League εδώ θα σε περιμένει ένας, θα κυκλοφοράει. Στο Big Con δεν υπάρχει όταν κατεβαίνεις από τις σκάλες, αλλά είναι η κάμερα που δεν έχει το stand gun. Κοιτάει από την άλλη κάμερα, κάθεσαι από κάτω, περιμένεις να γυρίσει, φεύγεις. Εδώ προσέχεις η κάμερα να μην σε δει πάλι. Τσεκάρουμε άμα έρχεται κάποιος. Ναι, έρχεται. Νάτος. Γεια σου, φίλε. Μπορεί να έρχεται από την αριστερή μεριά, μπορεί από τη δεξιά. Να περιμένεις λίγο, μην είσαι πολύ βιαστικός. Και μπορείς να πάρεις και το Elite Challenge άμα θέλεις. Εδώ προσεκτικά. Πρόσεχε αυτός εκεί πέρα που κάθεται να μην σε δει. Δεν μπορείς να τον πυροβολήσεις, το ξαναλέω, δεν έχεις pressure στο Beacon. Πάμε, παίρνουμε το loot και πάμε να δούμε πώς θα φύγουμε. Με τα τρυπάνια ξέρεις τι γίνεται, σου δείξα και πριν, μην τα ξαναδείχνω. Πάλι θα έχεις αυτό το δύσκολο τρυπάνι. Το πώς βγαίνει, σου έχω πει για να μην μπαγκάρει, να μην κάνει σουξομούξου μανταλάκια. Και εδώ η έξοδος, όχι Γιούρια. Εδώ η έξοδος ξέρεις. Σιγά σιγά και μαλάκα, μην μας καταλάβουνε. Πριν στο Backstar υπήρχε ένας που καθόταν εδώ, το σκοτώσαμε, τώρα ήταν αλλιώς κάπως. Αλλά σούπα θα το κάνεις αν είσαι έμπειρος παίκτης. Που ξέρεις τι κάνεις, θα έχεις υπομονή. Είπαμε το Casino Heist είναι σαν το σκάκι, θέλει στρατηγική, θέλει υπομονή, θέλει σκέψη. Και βέβαια θέλει και καλούς φίλους, έτσι. Και έξυπνους φίλους. Πάμε να πάρουμε τις στολίτσες μας εδώ. Τηθήκαμε news. Και πάμε για το secondary loot. Για να δούμε πώς θα μας βγει αυτή τη φορά. Τα αφήνω γιατί κάθε φορά είναι διαφορετικά εδώ πέρα. Αλλά ο τρόπος σκέψης είναι ένας, έτσι. Όχι μπροστά στην κάμερα, όχι μπροστά στους άλλους. Γεια σου, αγόρι. Τσεκάρω να δω με κυκλοφορεί κανένας άλλος. Αυτό ήταν ένα approach, 4 διαφορετικά heist με το Big Con. Είπαμε Group 6, το πιο εύκολο που θα το κάνεις, ειδικά αν είσαι νέος, θα σε βοηθήσει πάρα πολύ. Και από τη στιγμή που θα βαρεθείς, έχεις να διαλέξεις Backstar, Maintenance, Young Ancestor. Στα 3 τελευταία θα έχεις και το κακό τρυπάνι, οπότε θα πρέπει να κάνεις την εξάσκηση στο arcade. Θα αγοράσεις την πόρτα εκεί από τον πρώτο πίνακα και θα κάνεις αυτά τα 3 διαφορετικά approach, αν θέλεις να κάνεις κάτι διαφορετικό στο παιχνίδι. Casino Heist, ένα σκάκι σε βιντεοπαιχνίδι. Πρέπει να έχεις ευφυΐα και μυαλό σκακιστή για να τα καταφέρεις. Και κάποιες αρετές που πολύ λίγοι άνθρωποι έχουν. Οπότε να σε ευχαριστήσω όλους, ευχαριστώ και εσένα που παρακολούθησες μέχρι το τέλος, ελπίζω να σε βοήθησα. Ό,τι απορία έχεις γράψει στα σχόλια. Ήταν πολύ δύσκολο να συγκεντρώσω όλα αυτά τα approach, όλες αυτές τις προσεγγίσεις. Οπότε κάντε ένα like, ένα subscribe. Αν έχεις κάποια άλλη ιδέα μπορείς να τη γράψεις στα σχόλια και τα λέμε σύντομα.